Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς. Ποιος θα νικήσει στο μελλοντικό πόλεμο? Όλοι οι πόλεμοι από την αρχή έως το τέλος της ιστορίας είναι βιβλικοί, δηλαδή τελούν πράγματι υπό τον ζώοντα, το δρόντα και παντοδύναμο έλεγχο εκείνου του τρίτου, αόρατου κριτού. Και όλοι τους προέρχονται είτε από την αμαρτία των δύο αντιμαχόμενων πλευρών ή της μιας από αυτές, και σε όλους αυτούς ισχύει η βιβλική αιτιότητα και όλοι ολοκληρώνονται έτσι όπως αποφασίζει η αιώνια και αλάνθαστη δικαιοσύνη. Ούτε ένα σπουργίτι δεν πέφτει στη γη χωρίς το θέλημα του πατέρα σας, είπε ο Σωτήρας, και ακόμα πρόσθεσε, έχει μετρημένες και τις τρίχες της κεφαλής σας. Όταν λοιπόν δεν μπορεί να πέσει ούτε ένα σπουργίτι χωρίς τη θέληση του Θεού, πώς μπορεί τότε να πέσει ένας λαός ή ένας άνθρωπος στον πόλεμο? Και όταν και οι τρίχες της κεφαλής μας είναι αριθμημένες, πώς δεν απαρίθμησε ο Θεός όλους τους δημιουργημένους ανθρώπους? Και ο δημιουργός των ανθρώπων δεν απαριθμεί τους ανθρώπους, μόνο για να γνωρίζει τον αριθμό τους, άσχετα με το ποιος και πώς αυτός ο αριθμός θα σμίκρινε ή θα αύξανε, αλλά η γνώση του για τον αριθμό όλων των ανθρώπων σημειώνει ταυτόχρονα και την κρίση του για την πορεία κάθε ανθρώπου. Πριν απ' όλα, λοιπόν, μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε ότι θα νικήσει εκείνη η πλευρά, που η θέληση του Θεού επέλεξε να της απονεμηθεί η νίκη. Και το σε ποια πλευρά κατά το θέλημα του Θεού θα απονεμηθεί η νίκη, είναι ξεκάθαρο στην Άγια Γραφή του Θεού, σαφές και από τη μέχρι τώρα αναφορά μας, σαφές και από όλους τους πολέμους ολόκληρη την ιστορία της ανθρωπότητας, μόνον αν αυτοί οι πόλεμοι διαβάζονται υπό το φως της βίβλου. Κοντολογής, η θέληση του Θεού θα απονέμει τη νίκη στην πλευρά εκείνη που διαθέτει την πιο καθαρή και την πιο σταθερή πίστη στο Θεό, και η όποια θα τηρεί σοβαρά τις εντολές του. Ο απομακρυσμένος από το Θεό και τις εντολές του λαός θα χάσει τον πόλεμο, ακόμα και αν οι πιθανότητες είναι μηδαμινές. Οι απομακρυσμένοι από το Θεό και τις εντολές του ηγέτες ενός λαού, δεν θα βοηθηθούν ούτε από την εξυπνάδα τους, ούτε από τους υπολογισμούς τους, ούτε από το στρατό, ούτε από τον πολιτισμό, ούτε από τα όπλα, ούτε από τις διπλωματικές σχέσεις, από την εφράδια του λόγου τους, ούτε από οποιοδήποτε υλικό αυτού του κόσμου. Ο λαός όμως που μαζί με τους ηγέτες του είναι με το Χριστό Θεό, μιλάμε ακόμα για τους χριστιανικούς λαούς, θα προστατευτεί από τον πόλεμο ή αν μπει στον πόλεμο θα βγει νικητής εντελώς ανεξάρτητα από τον αριθμό του στρατού του, τον πολιτισμό του και το οπλοστάσιο του.